Θαύμα! Αλλά τι ερημιά είναι αυτή εδώ πέρα. Πόπο! Ωραία, ωραία. Δεν θα βάλεις και εσύ το μαγιό σου να κάνουμε μπάνιο? Αργότερα. Κοίταξε ένα ωραίο κοχύλι που βρήκα. Άκουτε ησυχία. Ψυχή δεν ακούγεται. Ψυχή, ε. Έκτακτα. Σαν να μην υπάρχουν άλλοι άνθρωποι στον κόσμο εκτός από εμάς τους δύο. Μα τι έχεις, Κλέο? Σου κρατώ χατήρι και ήρθαμε στις ερημιές. Μα τι άλλο θέλεις για να ευχαριστηθείς? Δεν ξέρω. Δεν μπορώ να χαρώ πια τίποτα. Κάτι σε βασανίζει, δεν είναι έτσι? Οικονομικές στενοχωρίες? Όχι. Να, δηλαδή, το αύριο είναι πολύ σκοτεινό για μένα. Το αύριο. Δεν βαριέσαι, μην το σκέφτεσαι. Όποιος σκέφτεται το αύριο, χάνει το σήμερα. Έτσι λέει μια παλιά κινέζικη παροιμία. Και οι Κινέζοι ήταν σοφοί άνθρωποι. Η Μανταρίνη, στα βάθη της Κίνας. Αν σου λέγανε μπιμπί πως θα πατήσει ένα κουμπί και την ίδια στιγμή θα πεθαίνανε 3.000 Μανταρίνοι. 3.000 Μανταρίνοι. Αλλά εσύ θα γινώσουν πλούσια. Θα το πατούσε το κουμπί? Και βέβαια θα το πατούσε. Και θα μπορούσες να ζήσεις χωρίς καμιά τύψη? Τύψη? Μα γιατί με ρωτάς? Γιατί αν αύριο... Αν αύριο εγώ ξαναγινόμουν φτωχός, Μπιμπί, αν δεν θα είχα να ξοδέψω για σένα ούτε μια πεντάρα, θα μάθινες για να βρεις κάποιον άλλον. Η αγάπη δεν λέει τίποτα για σένα. Η αγάπη, παιδί που είσαι, τρελόπαιδο. Κοίταξε αυτό το καράβι που περνάει. Με ένα τέτοιο καράβι θα φύγουμε κι εμείς μεθαύριο, μακριά από εδώ. Άφησε το καράβι στο δρόμο του. Και το αύριο για αύριο. Βγάλε αυτά τα απέσια γυαλιά. Το ξέρεις πως έχεις ωραία μάτια. Τι με κοιτάς? Φίλησέ με. Γι' αυτό δεν με έφερες στις ερημιές.